Και αφού ολοκληρώσαμε έναν κύκλο επαφών με τους βουλευτές και όχι μόνο της Α και Β Θεσσαλονίκης με αφορμή το τραγικό περιστατικό της δολοφονικής απόπειρας και του θανάτου της αείμνηστης Μπάλιας Νέστορα, πάμε στο τελευταίο μέρος της σημερινής εκπομπής που όσο ήθιστε, όπως είναι προγραμματισμένο, έχει να κάνει με την ασφαλιστική αγορά. Είναι το κομμάτι που συνδιοργανώνουμε, ας το πω έτσι, με το Σύνδεσμο των Διαμεσολαβητών Ασφαλιστικών Εργασιών. Καλεσμένος σήμερα στην εκπομπή ο Αντιπρόεδρος του Συνδέσμου και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης, κ. Ισαάκ Δουμάρης. Θα συζητήσουμε για την σχέση, την περίπλοκη σχέση, την επιφυλακτική θα την έλεγα εγώ σχέση των Ελλήνων με την ιδιωτική ασφάλιση. Κύριε Δουμάνη, καλησπέρα. Συμφωνείτε με την περιγραφή της κατάστασης? Θα λέγατε ότι οι Έλληνες, μόνον ότι δεν ήταν και κανένα απόλυτα οργανωμένο κράτος κοινωνικής πρόνοιας για να πω ότι ήταν τόσο ενθουσιασμένοι από τη δημόσια ασφάλισή τους, είναι γενικώς επιφυλακτικοί στις διάφορες μορφές της ιδιωτικής ασφάλισης? Καλησπέρα κύριε Πιπερίδη και από μένα. Σας ευχαριστούμε πρώτα απ' όλα για την πρόσκλησή σας, ώστε να έχουμε αυτή τη δυνατότητα να ενημερώσουμε και να συζητήσουμε για τα ασφαλιστικά μας θέματα και όλους τους τηλεθεατές σας και εν το προκειμένου για την παθητική στάση επί της ουσίας που υπάρχει από τους Έλληνες για την ασφαλιστική διαμεσολάβηση. Πιστεύω ότι παίζουν πολλοί παράγοντες ρόλο. Βέβαια, πρώτα απ' όλα για μένα θα πήγαινα και χρονολογικά ότι έχουμε μια βαθιά ριζωμένη αντίληψη. Είναι ένα φαινόμενο το ότι εμείς δεν παθαίνουμε τίποτα. Υπάρχει ένα υπέρτατο, μια υπέρτατη δύναμη που μας προφυλάσσει και μάλιστα ατομικά, όχι συνολικά. Ο καθένας έχει τη δικιά του δύναμη. Αυτά συμβαίνουν μόνο σε άλλους. Είναι εκφράσεις που τα ακούμε πολύ συχνά. Έλα μωρέ, σε εμάς θα συμβούνε. Αυτά είναι μια βαθιά αντίληψη ριζωμένη εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Μιλάμε για από τότε που άρχισε να δημιουργείται επί της ουσίας το ελληνικό κράτος και τη σύσταση δημοκρατίας. Και μετά επισέρχεται ο βασικός παράγοντας που έκανε πάρα πολύ μεγάλο κακό για την ασφαλιστική αγορά, το κράτος πατερούλης. Όταν κάποτε εμείς σαν ασφαλιστές ήμασταν έξω και έπρεπε να συζητήσουμε για τις συντάξεις, τα προβλήματα που θα έρθουν, για αυτά που αναφερόμασταν, γιατί αναφέρουμε προβλήματα και κινδύνους που αντιμετωπίζουμε, που θα αντιμετωπίσουμε όλοι λέγανε έλα μωρέ, παίρνω 800 ευρώ μισθό, θα παίρνω 1200 σύνταξη. Και μην μιλήσουμε για τις ειδικές ομάδες ανθρώπων που έβγαιναν στα 50 στη σύνταξη με μεγάλα ποσά. Οπότε όλοι θεωρούνταν ότι είμαστε τακτοποιημένοι από βασικά πράγματα. Έλα μωρέ, και άμα συμβεί κάποιος Ντάνιελ και ένα κακό, τι θα γίνει? Θα έρθει το κράτος, θα με αποζημιώσει και θα τα πάρω όλα ένα καινούριο σπίτι. Λες και ευθύνη, η ατομική μας ευθύνη, εμείς την στέλνουμε στο κάθε κράτος, πόλη, δήμο, αλλά ευθύνεται οποιοδήποτε άλλος. Και μάλιστα μιλάμε για μια κατάσταση όταν συμβαίνει, όλα αυτά είναι η κρατική ανυπαρξία, ανικανότητα. Αλλά παρόλα αυτά περιμένουμε από αυτούς μετά να μας αποζημιώσουν και να αποκτήσουμε ξανά ό,τι είχαμε. Χωρίς να έχουμε κουνήσει εμείς καθόλου το δαχτυλάκι μας. Αυτά τα δύο είναι τα πιο σημαντικά για μένα. Αυτή η επιφυλακτικότητα των Ελλήνων στην ιδιωτική ασφάλιση, καταρχήν το γεγονός ότι υπάρχουν μορφές ασφάλισης που είναι υποχρεωτικές στην Ελλάδα. Παραδείγματος χάρη, η ασφάλιση του αυτοκινήτου. Συμβάλλει στην διαμόρφωση ασφαλιστικής συνείδησης ή την υπονομεύει? Διότι από τη μία θα μπορούσε να πει κανείς ότι εφόσον είναι υποχρεωτικό από το κράτος είναι σημαντικό. Απ' την άλλη όμως μπορεί να σκεφτεί ότι εφόσον με υποχρεώνει να έχω ιδιωτική ασφάλιση στο αυτοκίνητο, άρα είναι αναγκαίο. Δεν μου λέει παραδείγματος χάρη τίποτα ιδιωτική ασφάλιση υγείας, άρα είναι παραπανίσιο. Μήπως δηλαδή η επιλεκτική στάση του κράτους στον τομέα της ασφάλισης ενισχύει την διαιώνιση μιας κατάστασης χαμηλής ασφαλιστικής συνείδησης των Ελλήνων? Μου φαίνεται ότι φτάσαμε στο σημείο ότι η υποχρεωτική ασφάλιση κάνει πλέον καλό στην ασφάλιση, γιατί από ό,τι βλέπουμε δεν αντιλαμβανόμαστε από μόνοι μας ποια είναι τα σοβαρά, ποια είναι τα πιο σημαντικά, ώστε να αντιμετωπίσουμε, να εντοπίσουμε μάλλον τον κίνδυνο και να δούμε πώς μπορούμε να προφυλαχθούμε ή να αποτραπεί όταν θα έρθει το κακό. Μην ξεχνάμε ότι στην Ελλάδα μας έχουμε επί της ουσίας 2-3 υποχρεωτικές ασφαλίσεις. Επί της ουσίας. Ποιες είναι? Είναι του αυτοκινήτου, πλέον υποχρεωτικά ασφάλιση πυρός όσοι έχουν στεγαστικό δάνειο και
Μπήκαν από το νόμο του 3116 του 2024 υποχρεωτική ασφάλιση για επιχειρήσεις άνω των 500.000 ή κάποιες καλύψεις στα αυτοκίνητα όλων. Και γιατί το σκεπτικό αυτό? Το ίδιο το κράτος είδε, να μην ξεχνάμε τα τραγικά γεγονότα, μάτι, μην πούμε για τους ανθρώπους, αλλά η καταστροφή που έγινε και στις υλικές καταστροφές που έγιναν, Ντάνιελ και όλα αυτά, είδε το κράτος δεν μπορεί να ανταπεξέλθει. Οπότε τι έκανε? Έβαλε υποχρεωτικές καλύψεις δασική πυρκαγιά και πλημμύρα και σεισμό στις επιχειρήσεις στις καλύψεις του αυτοκινήτου. Σου λέει τουλάχιστον ο κάθε άνθρωπος όταν συμβεί το κακό να αποκατασταθεί και να μπορέσει να συνεχίσει τη ζωή του την επόμενη μέρα. Ασχέτως αξίας του αυτοκινήτου του. Είτε είναι 50.000 είτε είναι 1.000 ευρώ, γιατί υπάρχουν και αρκετά γερασμένος στόλος. Οπότε φτάνουμε σε αυτό το σημείο και βλέπουμε ότι η υποχρεωτικότητα κάπου κινητοποιήσει τους Έλληνες. Τι είπαμε? Ότι πρέπει να βάλουμε αυτές τις καλύψεις. Μαζί με αυτές μπαίνει μια συζήτηση. Φυσικά φαινόμενα είναι μόνο η δασική πυρκαγιά. Εγώ μένω στο Σύνταγμα, εγώ μένω στο Λευκό Πύργο που αν με φτάσει δασική πυρκαγιά, δεν έχω ανάγκη. Ναι, αλλά οι φυσικές καταστροφές τα λέτε κάθε μέρα, σε όλα τα δελτία, σε όλες τις ειδήσεις, παντού παίζουν. Η καταστροφή θεωρείται πλέον σίγουρος κίνδυνος. Θα γίνει. Πότε δεν ξέρουμε. Γι' αυτό και ασφαλίζεται ακόμα από τις ασφαλιστικές. Γιατί οι ασφαλιστικές δεν ασφαλίζουν το σίγουρο κίνδυνο. Αν να γίνει κάτι, θα τον αποφύγουν όσο μπορούν ή θα το τιμολογήσουν τόσο ακριβά που δεν μπορούμε να το αποκτήσουμε. Γι' αυτό η φιλοσοφία είναι ότι να το εντοπίζουμε και να δούμε πώς μπορούμε να αποτρέψουμε και να συνεχίσουμε την επόμενη μέρα. Η κατάσταση είναι η ίδια σε όλους τους τομείς ασφάλισης ή υπάρχουν θέματα όπου έχει οριμάσει περισσότερο η ασφαλιστική, τομείς όπου έχει οριμάσει η ασφαλιστική αγορά? Παραδείγματος χάρη στην ασφάλιση του αυτοκινήτου, είναι συνείδηση πλέον ότι πρέπει να το ασφαλίσω. Ιδιωτική ασφάλεια, ιδιωτική συνταξιοδοτική ασφάλεια δεν έχουμε ανεπτυγμένη στην Ελλάδα. Ξέρουμε ότι δουλέψαμε πολλά χρόνια σκληρά και επομένως ότι θα πάρουμε ασφάλεια από το κράτος. Δεν ξέρω αν είναι ορθή η εσφαλμένη λογική, αλλά είναι η κρατούσα άποψη. Επομένως, υπάρχουν διαφορετικοί δείκτες ορίμανσης στον χώρο της ασφαλιστικής αγοράς. Βέβαια, υπάρχουν διαφορετικοί δείκτες. Πλέον κάπου έχει οριμάσει με το αυτοκίνητο, όπως αναφέρατε, αλλά και εδώ γίνονται τεράστια λάθη. Από ποιον, από τους πολίτες ή από το κράτος εννοείται? Πλέον από το κράτος. Πλέον από τους πολίτες, γιατί επισέρχονται σε μια δουλειά για εξοικονόμηση κάποιων ευρώ λόγω οικονομικής κατάστασης, δυσπραγίας, οτιδήποτε, και επισέρχονται να κάνουν μόνοι τους ασφαλίσεις εκεί που θα βρουν το πιο οικονομικό. Και ξέρουμε πολύ καλά ότι το πλέον οικονομικό σίγουρα μπορεί να υπάρχουν κάποιες όροι και προϋποθέσεις που να μην με καλύψουν. Ή να αντικαταστήσω τον ασφαλιστή μου με ένα aggregator, ώστε να βγω στο ίντερνετ να ασφαλίσω το αυτοκίνητο και αντί να πληρώνω 300 ευρώ, να πληρώνω 288. Εγώ είμαι κερδισμένος 12 ευρώ. Αλλά όταν θα έρθει η ζημιά και θα λέει μέσα φυσικές καταστροφές σύμφωνα με τον νόμο 3116 του 2024 και εγώ περιμένω ότι θα αποζημιωθώ από το χαλάζι, ενώ είναι η νομοθεσία που σας ανέφερα προηγουμένως, είναι μόνο για δασική πυρκαγιά και πλημμύρα, όταν θα έρθει το κακό, θα λέω ότι οι ασφαλιστικές είναι κακές, δεν με αποζημιώνουν ή τι έγινε και δεν μπορώ να πάρω για να αποκτήσω την περιουσία μου. Όλα αυτά βέβαια δημιουργούν άσχημο το σκηνικό, γιατί και η οικονομική κατάσταση παίζει ρόλο. Η οικονομική δυσπραγία. Αυτό είναι ένα περίεργο θέμα, η σχέση της οικονομικής δυσκολίας με την ασφάλιση. Απ' τη μία θα ανέμενε κανείς όσο χειρότερα είναι τα πράγματα, να ανέβει η δική σας δουλειά. Δεν υπάρχει χρήμα, το κράτος αδυνατεί να είναι συνεπές, άρα ας κάνω ασφάλιση. Απ' την άλλη όμως, όσο άσχημη είναι η κατάσταση και έχω ανάγκη ασφάλισης, δεν έχω λεφτά να την πληρώσω. Άρα είναι ένας φαύλος κύκλος, έτσι δεν είναι? Είναι φαύλος κύκλος όντως, αλλά όντως η δουλειά μας μεγαλώνει όταν είναι δύσκολα τα πράγματα. Και μεγαλώνει. Άρα να εύχεστε να μην γίνει ποτέ πλούσιο και σύγχρονο κράτος η Ελλάδα. Πιο για να πλούσιο και σύγχρονο λίγο δύσκολο να γίνει, γιατί βλέπουμε όλα την τελευταία 5-6 δεκαετίες που διανύουμε όλοι στη ζωή μας, ότι πάντοτε θα υπάρχουν οικονομικές κρίσεις, υγειονομικές κρίσεις, προβλήματα της Ελλάδας διαφορετικά από τα άλλα κράτη. Μην ξεχνάμε τη δεκαετή κρίση που φάγαμε όλοι στο. Αυτή πώς επηρέασε την ασφαλιστική αγορά? Εσάς υπήρξαν και κάποιοι ελάχιστοι τομείς που η κρίση τους βοήθησε, τους έδωσε μια όθηση. Εσάς στην ασφάλιση, τι συνέπειες είχε η εποχή των μνημονίων? Ήταν μια δύσκολη εποχή, γιατί τότε πράγματι υπήρχε ολοκληρωτική έλλειψη χρημάτων. Δεν ήταν για κάποιες κατηγορίες ανθρώπων ή σταδιακά ή για ένα μικρό διάστημα. Ήταν για ένα πολύ μεγάλο διάστημα
Ακόμα και για τους ανθρώπους που ήθελαν, που είχαν, δεν είχαν τη δυνατότητα πολλές φορές να τα πληρώσουν κιόλας με όλα τα capital control ή οτιδήποτε έχει συμβεί. Βέβαια και εμείς προσαρμοστήκαμε γρήγορα ώστε να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε και να μην σταματήσει ή να μην χάσει κάτι κάποιος από τους πελάτες μας. Έτσι και δόξα τω Θεώ ξεπεράστηκε. Απλώς ακόμα και από εκείνη την εποχή υπήρχαν κάποια ωφέλιμα πράγματα που βγήκαν κερδισμένοι οι άνθρωποι. Υπήρχε αντίληψη, κατάλαβαν ότι δεν είναι τίποτα δεδομένο στη συγκεκριμένη στιγμή. Ούτε το κράτος, ούτε εμείς οι ίδιοι φυσικά, αλλά όλη η κατάσταση όπως την οριοποιούμε στο κεφάλι μας δεν ήταν δομημένη για όλους. Όταν ακούστηκε η έκφραση «Η Ελλάδα θα χρεοκοπήσει, η Ελλάδα θα βγει από την Ευρωπαϊκή Ένωση», πράγματα που ακόμα και τώρα που τα συζητάμε, που τα έχουμε περάσει, μας φαίνεται ξένα. Οπότε δεν θεωρούμε πλέον τίποτα δεδομένο και κοιτάζουμε να αναλάβουμε μόνοι μας την ατομική μας ευθύνη και πώς μπορούμε να προφυλαχθούμε. Τα στατιστικά στοιχεία δείχνουν ότι τα τελευταία χρόνια έχουμε μια σημαντική αύξηση του κύκλου εργασιών του ασφαλιστικού κλάδου. Αυτό ανταποκρίνεται, στην πραγματικότητα ανταποκρίνεται. Για να το λένε τα νούμερα έτσι είναι, αλλά έχει οριμάσει η ασφαλιστική μας συνείδηση, είμαστε πιο συνειδητοποιημένοι, ασφαλισόμενοι Έλληνες ή απλώς κάνουμε την φιλοτιμία ανάγκη λόγω του υποχρεωτικού χαρακτήρα της νομοθεσίας. Να πω ότι δεν είμαι τόσο αισιοδόξος, δεν έχει ανέβει τόσο πολύ ασφαλιστική συνείδηση, γιατί τότε τα νούμερα δεν θα είχαν μια αυξητική τάση, θα είχαν μια υπερβολικά μεγάλη αύξηση τα νούμερα, γιατί εκεί θα ήταν πλέον συνειδητοποιημένος ο Έλληνας ότι θέλω να αποκτήσω και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό, 5-10 προβλήματα που μπορεί να εντόπιζε, αλλά έχω τη δυνατότητα να αποκτήσω 1, 2, 3. Εδώ πιο πολύ βλέπουμε ότι λόγω των πλέον συχνών ελέγχων που γίνονται, που ακούγεται ανασφάλιστα. Παλιότερα λέγαμε υπήρχαν 500.000 ανασφάλιστα οχήματα, πλέον λέμε ότι υπάρχουν 140.000 ανασφάλιστα. Είναι τόσο δύσκολο σε μια χώρα που πλέον η τεχνολογία έχει κάνει θαύματα, η τεχνητή νοημοσύνη μας εκπλήσει καθημερινά και εμείς δεν μπορούμε να βρούμε ποια είναι αυτά. Δεν μιλάμε για 1-2, 140.000 οχήματα, δεν μπορεί να τα βρει το ελληνικό δημόσιο. Εδώ δεν μπορείς να βρει τα 500, στα 140 δημιουργείται κάποιο θέμα γιατί μένουν λιγότερα. Αλλά πλέον με τα καινούργια μέτρα, με τους εποπτικούς ελέγχους, με την ενοποίηση κράτους ασφαλιστικών εταιριών ώστε να δίνονται τα στοιχεία. Και πρόσφατα τέλη του 2025 έγινε έλεγχος, από όσο θυμάμαι, και επιβλήθηκαν πρόστιμα για τα ανασφάλιστα. Βέβαια, υπάρχουν άνθρωποι που όντως δεν έχουν τη δυνατότητα και θα παραμείνουν πρόστιμα, αλλά παρόλα αυτά η μεγάλη κίνηση ήταν ότι από αυτούς, από τους 500.000, οι 300-350.000 πήγαν και υποχρεωτικά ασφαλίστηκαν τουλάχιστον για την αστική τους ευθύνη έναντι τρίτων. Άμα χτυπήσουν κάποιον άλλον ή Θεός φυλάξει, άμα σκοτώσουν ή τραυματίσουν κάποιον άλλον. Γιατί αυτό είναι το σημαντικό. Εκείνη τα κεφάλαια δεν μπορεί να τα αποκτήσει ένας άνθρωπος για να αποζημιώσει μια ζωή ή έναν τραυματισμό ενός συνανθρώπου μας. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Η νομοθεσία που ανέφερα προηγουμένως για τις επιχειρήσεις άνω των 500.000 βοήθησε ώστε να συνειδητοποιήσουν κάποιες επιχειρήσεις. Τι υποχρεώσεις έχουν οι επιχειρήσεις που κάνουν τζίρο πάνω από 500.000? Οι υποχρεώσεις είναι επί της ουσίας ό,τι τους ανήκουν, ό,τι είναι δικά τους, να είναι ασφαλισμένα τουλάχιστον για το 70% της αξίας τους. Αν έχουν μια επιχείρηση, μια παραγωγική μονάδα, ένα εργοστάσιο, πρέπει το εργοστάσιο που είναι δικό τους να το έχουν ασφαλισμένο. Ή αν δεν είναι το εργοστάσιο και είναι σε νίκαιο οι άνθρωποι. Για ποιο λόγο τότε οι άνω το τζίρου 500.000, γιατί είναι αυτοί που μπορούν να πληρώσουν, με ποια λογική η εταιρεία που έχει τζίρο 450.000 το χρόνο δεν είναι υποχρεωτικό να είναι ασφαλισμένη? Το όριο έπρεπε να μπει κάπου. Τα νούμερα, τα στατιστικά από όλες τις ασφαλιστικές εταιρείες και από την Ένωση των Ασφαλιστικών Εταιρεών που βλέπουμε είναι ότι όσο πιο μεγάλη μια επιχείρηση είναι, τόσο πιο πολύ ασφαλισμένη. Οπότε κατέβασαν το όριο σε ένα φυσιολογικό για την Ελλάδα μας τζίρο 500.000. Που σε λέει από εδώ και πάνω πρέπει να εξασφαλίσεις τα υπάρχοντα της επιχείρησής σου, ώστε οτιδήποτε συμβεί την επόμενη μέρα η παραγωγική σου διαδικασία να μπορέσει να συνεχίσει να υπάρχει. Και αν δεν υπάρχει για ένα διάστημα, να υπάρχει κάποιος που θα σε αποζημιώσει ώστε να μην υπάρχει άλλη καταστροφή στην οικονομία. Γιατί μην ξεχνάμε ότι τις επιχειρήσεις κάνουν και οι επιχειρηματίες αλλά και οι οικογένειες που δουλεύουν μέσα. Οι άνθρωποι που εργάζονται εκεί πέρα. Όλα αυτά μεταφέρουν στον κοινωνικό ιστό μεγάλα προβλήματα όταν μια επιχείρηση κλείνει επειδή συνέβη ένας Ντάνιελ. Κλείνοντας, κύριε Δωμάνη, το λέω συνέχεια στους καλεσμένους μου σε αυτήν την εκπομπή, θέλοντας να χρησιμοποιήσουμε την επικοινωνιακή δύναμη του μέσου όσο έχει ακόμη αυτή τη δύναμη, η τεχνολογία ενδεχομένως σύντομα να μας ξεπεράσει όλους.
Τι θα λέγατε σε αυτούς που μας ακούν, που δεν έχουν σαφή εικόνα της ασφαλιστικής αγοράς και των ασφαλιστικών των υποχρεώσεων, στα πλαίσια των καθηκόντων σας ως εκπροσώπου του συνδέσμου? Τι θα θέλατε να τους πείτε για να τους πείσετε ότι οφείλουν να ξαναδούν το θέμα της ασφαλιστικής τους ευθύνης? Βασικά για μένα να μην δικαιολογούμε την απραξία μας. Επί της ουσίας είναι η απραξία μας να μην κάνουμε κάτι για μας και να μετατοπίζουμε το φταίξιμο σε όλους τους υπόλοιπους. Το συνηθίζουμε, είναι αλήθεια. Αυτό είναι, εντάξει, Έλληνες είμαστε, δεν αλλάζει αυτό. Παιδί μεταναστών είμαι, αλλά όταν ήρθα εδώ στην Ελλάδα, εγώ γνώρισα την ασφάλιση από τους γονείς μου. Είχαν τον ασφαλιστή που έμπαιναν στο σπίτι. Οπότε τα ακούσματά μου ήταν τέτοια και μετά από. Εγώ μπήκα και μεγάλο στον ασφαλιστικό χώρο. Εγώ μπήκα στην ηλικία κοντά των 38 χρονών. Αυτή τη στιγμή στα 55, μετά από 17 χρόνια στον ασφαλιστικό χώρο, είμαι από τους νέους να πω. Γιατί όλοι μεγαλώνουμε στον ασφαλιστικό χώρο. Η ουσία είναι ο κάθε ένας να βρει έναν ασφαλιστή, να εμπιστευτεί, να ακούσει καλά πράγματα για αυτόν και να κάτσει να μιλήσει. Δεν είναι απαραίτητο ότι πρέπει να κάνει κάτι. Απαραίτητο θα είναι να ελέγξει το τι θέλει και ποια δυνατότητα έχει. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Εμείς δεν είμαστε ούτε στην τσέπη κανενός, ούτε ξέρουμε τι θέλει ο καθένας μας. Ο ένας θέλει τη σύνταξή του γιατί είναι στα 55 και τη σκέφτηκε τώρα. Ο άλλος σκέφτεται την υγεία του παιδιού του γιατί γέννησε πριν 2 μήνες. Ο καθένας θέλει διαφορετικά πράγματα. Ας κάτσουμε, συζητήσουμε, να δοθούν οι λύσεις και να δει ο άλλος πότε και πώς θα μπορέσει να τα αποκτήσει. Κύριε Δουμάνη, σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια στο έργο σας και σε όλους τους τηλεθεατές. Να είστε καλά. Γεια σας. Στο σημείο αυτό τελείωσε και ο σημερινός Βόρειος Μεσημβρινός. Θα τα πούμε και πάλι μαζί αύριο, όπως πάντα στις 12. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά.